με τη διεξαγωγή σεμιναριού που αφορούσε τη δημιουργία κολιέ από παλιά φουλάρια, ολοκληρώθηκαν οι καλοκαιρινές εκδηλώσεις του Μουσείου Αργυροτεχνίας. Μετά τις επιτυχημένες εκδηλώσεις που απευθύνονταν σε παιδιά, το Μουσείο θέλησε να δημιουργήσει ένα project που θα το χαιρόντουσαν οι μητέρες αλλά και γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας. Υπό την καθοδήγηση του καλλιτέχνη Χρήστου Κόλια, το αισθητικό αποτέλεσμα που βγήκε από ένα φουλάρι, το οποίο δημιουργήθηκε σε κολιέ, ήταν εκπληκτικό. Και όλες μέσα από αυτό το βίντεο πήραμε σίγουρα μια ιδέα για το πώς να αξιοποιήσουμε τα φουλάρια και τα μαντήλια μας που δεν φοράμε πια. Στο Μουσείο Αργυροτεχνίας διοργανώνονται κάθε φορά τόσα πολλά σεμινάρια. Μας έχουν αφήσει άφωνους. Τι για ενήλικες, τι για παιδιά. Πάντα έχουν δημιουργικές ιδέες, φέρνουν προσωπικό πάντα εδώ που και βοηθάει και δείχνει και φυσικά φιλοκερδός, ιδιαίτερα σημαντικό. Περνάμε έναν ευχάριστο χρόνο με ιδιαίτερα ευγενικούς ανθρώπους, πρόσχαρους. Περνάμε όμορφα το απόγευμά μας, το βράδυ μας. Μοιραζόμαστε κοινές ιδέες. Σήμερα ολοκληρώνονται σιγά σιγά οι καλοκαιρινές μας δράσεις με ένα εργαστήριο για ενήλικες. Ένα εργαστήριο που οι κυρίες που μαζεύτηκαν εδώ σήμερα το απόγευμα είχαν την ευκαιρία να φτιάξουν πρωτότυπα κολιέ με παλιά φουλάρια. Ανακυκλώνουμε δηλαδή τα παλιά αντικείμενα και πράγματα που έχουμε στο σπίτι. Με τη βοήθεια βέβαια την πολύτιμη του Χρήστου του Κόλια, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός νέος άνθρωπος με πάρα πολύ ωραίες ιδέες, που νομίζω ότι είναι μια συνεργασία που ξεκινάει σήμερα αλλά θα συνεχιστεί στο μέλλον. Είχε πολύ μεγάλη απήχηση από ό,τι είδα, οι κυρίες ενθουσιασμένες και τα αποτελέσματα τα είδατε, πάρα πολύ ενδιαφέροντα και με πολύ εύκολα υλικά και με πολύ πρωτότυπο τρόπο φτιαγμένα. Εγώ με πολύ μεγάλη μου χαρά αποδέχτηκα την πρόσκληση του μουσείου και της Αγνής ιδιαιτέρως. Είναι μία από τις δράσεις που παρακολουθούσα μέχρι στιγμής να γίνεται από άλλους συναδέλφους και άλλους καλλιτέχνες και έτσι χάρηκα διπλά όταν ήρθε η σειρά μου να δείξω κάποια πράγματα. Θεωρώ ότι ήταν ένα πολύ επιτυχημένο σεμινάριο. Τα κορίτσια έφυγαν ευχαριστημένα. Μια απλή τεχνική, ανακύκλωση υλικών με πολύ οικονομικά μέσα και πολύ ιδιαίτερη αξιοποίηση ελεύθερου χρόνου.